Παγκόσμια ημέρα ασφαλούς πλοήγησης στο διαδίκτυο. Μία ακόμη παγκόσμια ημέρα που μιλάει για το διαδίκτυο, για την ευλογία της χρήσης της τεχνολογίας, αλλά και με την κακή χρήση την κατάρα. Γιατί σε όλα υπάρχουν δύο όψεις του νομίσματος. Δυστυχώς εμείς καθημερινά ζούμε με την καθημερινότητα παιδιών που βρίσκονται εκτεθειμένα σε τέτοιους κινδύνους. Απ' την άλλη μεριά βέβαια προσπαθούμε να ενισχύσουμε, να ενδυναμώσουμε τα παιδιά για την καλή χρήση της τεχνολογίας μαζί με εταιρείες που προέρχονται από την τεχνολογία, εταιρείες που κάνουν δράσεις κοινές μαζί με το Πανεπιστήμιο και με όλους εκείνους που λειτουργούν και προσπαθούν να δώσουν την τεχνολογία σαν εργαλείο στα παιδιά. Δυστυχώς όμως παιδιά εξαφανίζονται, παιδιά φεύγουν γιατί κάποιοι τα επηρεάζουν μέσα από το διαδίκτυο. Φταίει το διαδίκτυο? Όχι βέβαια, η κακή χρήση του. Δυστυχώς όμως κάποια παιδιά ακόμη φτάνουν σε σημείο να επηρεάζονται, να κάνουν κακό στον εαυτό τους, ακολουθώντας κάποιες οδηγίες που δίνουν κάποιοι τρίτοι, ακόμη και συνομιλικοί τους. Δυστυχώς όμως χρησιμοποιείται το διαδίκτυο για οτιδήποτε κακό μπορεί να φανταστεί ένα νοσηρό μυαλό, ειδικότερα στη χρήση των παιδιών. Αυτά προσπαθούμε να κάνουμε στο Χαμόγελο και γι' αυτό το λόγο θα σας αναλύσουμε και θα σας δώσουμε τι είναι αυτό που επηρεάζει τη ζωή των παιδιών, τι είναι αυτό που η κακή χρήση του διαδικτύου, εκτός από την εξάρτηση και εκτός από τα άλλα φαινόμενα τα οποία υπάρχουν, θα πρέπει να σιγά σιγά, χωρίς να κουνάμε το δάκτυλο στα παιδιά, γιατί αυτό γυρίζει μπούμερανγκ τελικά, αλλά προσπαθώντας να τα βάλουμε στην τεχνολογία, στην τεχνογνωσία και μέσα από εκεί να τους δώσουμε να καταλάβουν με εργαλεία τι είναι το καλό και τι είναι το κακό. Προσπαθώντας να επιβάλλουμε κάτι, το μόνο που κάνουμε είναι να έχουμε τα αντίθετα αποτελέσματα. Οπότε είμαστε εδώ 24 ώρες για τα παιδιά που βρίσκονται εξαρτημένα, βρίσκονται σε κατάσταση πολύ άσχημη, γιατί δυστυχώς ένα άλλο φαινόμενο το οποίο υπάρχει είναι και η εξάρτηση από τα τυχερά παιχνίδια. Βρίσκουν εύκολα μπροστά τους μια ρουλέτα, βρίσκουν εύκολα μπροστά τους μια χρήση τυχερών παιχνιδιών, μπαίνουν στις διαδικασίες, μετά φτάνουν στο σημείο να χρωστάνε και να μην ξέρουν πώς θα φυγούν από αυτή την εκβιαστική διάθεση κάποιων, γιατί πρέπει να τους δώσουν τα λεφτά πίσω. Είναι πολλά αυτά που πρέπει να διαχειριστούμε. Μπορούμε να τα δούμε όμως εμείς, εσείς, οι άνθρωποι που έχουν τις τύχες των παιδιών στα χέρια τους. Μπορεί να τα δούμε όμως και να δούμε πώς μπορούμε να βρούμε λύσεις. Τα απαγορευτικά που θα μπουν φέρνουν ένα αποτέλεσμα, αλλά μήπως χειρίζει η μπούμεραν και τελικά φέρνουν τα αντίθετα αποτελέσματα. Αυτά όλα θα διαχειριζόμαστε καθημερινά μαζί με εταιρείες, διεθνείς εταιρείες, αλλά και άλλους οι οποίοι ξέρουν και μπορούν να δώσουν εργαλεία στα παιδιά για να χρησιμοποιούν με καλό τρόπο το διαδίκτυο. Γιατί αναγκαστικά μεγαλώνοντας θα είναι τα εργαλεία τους, θα είναι η δυνατότητά τους επαγγελματική, θα είναι όλα αυτά τα οποία είναι θετικά, τα θετικά που βγαίνουν μέσα από το διαδίκτυο, ακόμη και το AI, αν το χρησιμοποιήσουμε σωστά, θα έχουμε πολύ καλά αποτελέσματα. Με αφορμή την Παγκόσμια ημέρα για την ασφαλή πλοήγηση στο διαδίκτυο, είναι σημαντικό να αντιλαμβανόμαστε την πραγματικότητα όχι σε ψηφιακή και μη ψηφιακή, αλλά σε μια ενιαία πραγματικότητα με ψηφιακές και μη πτυχές. Άλλωστε, πολλές φορές μιλάμε για την πραγματικότητα αυτή, συζητώντας σχετικά με το τι κάνουν τα παιδιά στο ίντερνετ, χωρίς όμως να θέτουμε την πρώτη ερώτηση που αφορά στο τι κάνουμε εμείς οι ενήλικες στο ίντερνετ. Έρχεται λοιπόν να μας υποδείξει το παγκόσμιο δίκτυο του We Protect Global Alliance πως ο ισχυρότερος προγνωστικός παράγοντας του χρόνου που θα ξοδέψει ένα παιδί στην οθόνη είναι ο χρόνος που θα ξοδέψει ο γονέας του σε εκείνη. Άρα είναι πολύ σημαντικό να έχουμε στο νου μας πως ως ενήλικες λειτουργούμε σαν τα πρότυπα προς μίμηση. Επίσης, κάτι που διαχρονικά παρατηρούμε τα τελευταία χρόνια στα στατιστικά μας στοιχεία, έχει να κάνει με το γεγονός πως το προφίλ του παιδιού εκείνου, το οποίο θα δυσκολευτεί, θα βιώσει οποιονδήποτε κίνδυνο στο διαδίκτυο, έρχεται και ταιριάζει με το προφίλ εκείνου του παιδιού που θα διαπράξει φυγή. Κάτι τέτοιο σίγουρα τυχαίο δεν είναι, γιατί πολλές φορές τα παιδιά βιώνουν ζητήματα στο ίντερνετ, αντιμετωπίζουν δυσκολίες, προβλήματα, τα οποία ως ταμπού αποφεύγουν να φέρουν στους μεγάλους που τα προστατεύουν.
Είναι λοιπόν πολύ σημαντικό να δηλώσουμε στα παιδιά τη συναισθηματική μας διαθεσιμότητα πέρα από την πρακτική, να τους δηλώσουμε ως φροντιστές και από όποιο ρόλο ότι είμαστε εδώ για όλα. Είμαστε εδώ σαν γονείς, σαν εκπαιδευτικοί, σαν πολίτες μιας χώρας που ενδιαφέρεται για το βέλτιστο συμφέρον του παιδιού. Άλλωστε, τα παιδιά έχουν δικαίωμα και στο λάθος, έχουν δικαίωμα και στην υποστήριξη, όπως έχουμε όλοι οι άνθρωποι, αλλά ακόμη περισσότερο εξαιτίας της ανηλικότητάς τους χρειάζονται και μια περαιτέρω σχετική φροντίδα. Μέσα από την Εθνική Τηλεφωνική Γραμμή για τα Παιδιά, SOS 1056, αλλά και μέσα από το chat, δωρεάν, ανώνυμα και 24 ώρες το 24ωρο, τα παιδιά μπορούν να στέκονται και να μας μιλούν για ό,τι και αν είναι αυτό που τα προβληματίζει. Είτε στον ψηφιακό είτε στον πραγματικό κόσμο. Άλλωστε, ο κόσμος είναι ένας, με πολλές και διαφορετικές πτυχές.